καρδιά μου χάθη το γέλαστο παιδί. Για βρία και θέρος και όνια καθρινά, το πηδήχτο του βήμα, το γέλιο το γλυκό. Ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το γέλαστο παιδί. Ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το γέλαστο παιδί. Βασιλικιά μ' αγάπη θα στο λέω, για ό,τι έκανες, αιώνια θα σε λέω. Γιατί όλους τους εχθρούς μας τα ξεκάνες εσύ, δόξα τιμής τα ξέχας το γέλαστο παιδί. Είχε αδρία και θάρρος και όνια καθρινά, το πηδήχτο του βήμα, το γέλιο το γλυκό. Ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το γέλαστο παιδί. Ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το γέλαστο παιδί. Στο Πολέμη, χωριό της Πάφου, Σεπτέμβρη 1964. 1,5 μήνα μετά από το μαγελιό της Τηληρίας. Στο νεκροταφείο, πάνω σε ένα μικρό λόφο, στο έβγα του χωριού. Τους 9 ξύλινους σταυρούς, στον κοινό τάφο των 9 παλικαριών, που κάηκαν από τις τουρκικές βόμβες να πάρουν. Ύστερα από την επιμνημόσυνη δέηση και την επιμνημόσυνη ομιλία, το πλήθος αρχίζει σιγά σιγά να αραιώνει. Πρώτη επίσημη ανάμεσα στο πλήθος που αναμερίζει. Και πίσω τους άντρες, γυναίκες, γέροι, παιδιά. Τα παιδιά που και που ψωστρέφουν, κοντοστεύουν για λίγες στιγμές και καθώνουν τα μεγάλα απορριμμένα μάτια τους, πότε στους μαύρους σταυρούς και τα πολλά λουλούδια και πότε στους μαύρους ώμους των μανάδων που ξέμειναν και με χαμηλωμένα πρόσωπα έπιασαν τις γωνιές του νεκροταφείου. Οι γερμένες των ίσιο των κυπαρισιών σιγοθρυνούνε. Κάποια νέα παλικάρια, πιθανόν φίλοι ή συγγενείς των νεκρών, πλησιάζουν κάποιες αποδάκτες, προφανώς για να τις αποτραβήξουν από το μαύρο σημείο του θανάτου. Εκείνες, αδιάφορες, σηκώνουν τα σκοτεινιασμένα μάτια τους απάνω τους. Και για λίγες στιγμές κοιτάζουν. Τα νέα παλικάρια δεν επιμένουν. Στέκουν μονάχα σάλευτα δίπλα τους και κοιτάζουν προς το πλήθος και πότε χάμουν μπρος τους, σαν να μετρούν την πίκρα ή τον πόη τους. Και τότε μια από τις μανάδες, αμίλητη, με μια κίνηση απλή και σίγουρη μέσα στο πένθος της, ανακάθεται στο χώμα, απέναντι από τους ξύλινους σταυρούς. Λύνει την πόλια της και αρχινά το μυρολόι. Το ίδιο σκηνικό διαδραματίζεται και στο νεκροταφείο Γεροσκήπου. Μα αυτή τη φορά είναι η μάνα του Γιαννάκη Ταλιώτη που αρχινά το μυρολόι. Σε πήρε στράτα του χαμού, των οματιών μαστέρ. Δεν είναι δύση, μήτε αυγή, κοντά μου να σε φέρει. Σε πήρε στράτα του χαμού, στου λίχνου επά το φως μου,
στην άκρη σβήνης του ουρανού και στην καρδιά του κόσμου. Σε πήρε στράτα του χαμού που φεύγει στο σκοτάδι, που μένει ο λίκνος ο Χριστός μες στο θολό μου βράδυ. Φευγάτε, αφήστε με δονάνα γύρω το κεφάλι, της γης που τον εσκέπασε, να έχω για προσκεφάλι, να πέσουν της καρδούλας μου τα δάκρυα δροσονέρια, στο μνήμα του να αφήσουνε γαρουφαλάκια τέρια, να του φωτάνε την πικρή, σκοτεινιασμένη στράτα, τα πάνω κόσμου να γρικά, τα ολόκαρα μαντάτα. Χάρε, κι αν είσαι χάροντας, τα αναστενάματά μου, αγρίκα, για φινέ μου το, λίγες στιγμές κοντά μου, να έρχεται και στα αγκάλια μου, να γέρνει αναπαμένα, να του χτενίζω τα μαλλιά με χτένα γλουσσαφένα, να έρχεται στο σπιτάκι μου, κάθε πουρνό και δίνει, και παίρνε μου τον της νυχτός, τάστρο σαν αναγλύει. Γιώκα μου, ποιος το θέλησε τη νιώτη σου τη χάρη, που ο ήλιος της μέρας ήτανε και της νυχτός φεγγάρι. Να την εσυνευγάνουνε, όλοι με για ξόδια μαύρα, τα που στο πλάι της φέροναν λιτά άχαμνα ποδάρια, και τα χεράκια που άνοιγαν σαν της χαράς λιμάνι, στο μνήμα του να καίγουνε της λευτεριάς λιβάνι. Βουλιά, σ' όλα τα δουνιά, ελεύθερα τριγυρνάτε. Αν δείτε το παιδάκι μου, μαντάτα να του πάρει. Πείτε πως απέμει, ξερού, ρετρού κλονάρι, και καθερό το θάνατο κοντά του να το πάρει. Πείτε πως εκείνη, στο μαύρο μου κορμάκι, σπαθί που σφαζαλίστηκα, το κάθε του κοιτάει. Μια ναυγινή εκκίνησες, κι ακόμα να γυρίσεις. Τη φτωχική φωλίτσα μας την έχεις λησμονήσει. Όμως, τι λέω γιώκα μου που σου φράξαν τη στράτα, με βόλια και βαριά σπαθιά και τα χρυσά σου νιάτα. Στην κρύα γη στα ρίξανε και μένα μες στον πόνο. Στο αίμα σου να στηρίξουνε τη σαρδιά στο χρόνο. Μα τώρα μόνη, αβάσταγη στη μαύρη μου ορφάνια, πού να βρω η έρημη και η άραχλη, παρηγοριάς ποτάνια, στα τρίστρατα τη μαύρη μου ξελύνω την κατάρα, για όσους στο φως σου ρήμασα, οργή κακιά αντάρα. Να γίνει και το άδικο, το αίμα τους να πνίξει, τον πόνο μου, το δίκαιο ορθό ψηλά για να κρατήξει. Τώρα δεν είναι Ανατολή, για αυγή να σε ξυπνήσει. Πέτρα ως κάτι νιώτη σου και μαύρο την Παρίσι. Τέρους βραδιά φεγγόβολοι, η ανέσπερη σιωπή σου. Και μοίρα από βασχαλιές δύσανε το κορμί σου. Ήταν το θόρυ σου καλέ, ολόφωτη μια κρίνη. Στη φλέγα το αίμα να κεντά, ζωή χαρά να δίνει. Μα η νύχτα δέσπος στο ρουφά, μακριά μου παίρνοντάς το. Πού μου γυρίζεις μοναχό, πού μου ξενοκοιμάσαι. Γιώκα μου! Ξύπνα και έφτασε της Πασκαλιάς η σκόλη, κεριεύοντας τις εκκλησιές κι αφήσ' το περιβόλι. Με τα κρινένια μάγουλα, μιες αλαφροπατούσες, τα χιά κοινούς στις εκκλησιές, συ δυο συ τρεις γελούσες. Δυο περιστέρια Μαγιέ μου, κοινά. κι αν Ανάσταση η καρδιά μου να γιορτάσει, που εσύ είσαι μες στην κρύα γη και μόνη εγώ στην πλάση. Δυο περιστέρια λαργινά γράφουνε το όνειρό σου και στην αγκάλη του ουρανού ηχεί το σημαντρό σου. Φέρους βραδιά φεγγόβολη η ανέσπερη σιωπή σου και μοίρα από βασχαλιές δύσανε το κορμί σου. Μα έρμημα απόμεινε ψυχή και στις καρδιές του κόσμου. Πίνει όπου βρει νερό, θολό για σένα που προφώνει. Απάνω από το θάνατο, είναι τα δυο σου χέρια, το Άγιο Τάμα να φυλά, να πνεύουν προς τα σέρια.
να υψώνονται μες η ψυχή, να μην λιγάει στον ύπνο, με τάγιο δισκοπότηρο της λευτεριάς στο δείπνο. Η κάθε αμπούλα που δάκρυζε από την ίδια στράτα, που μες στον κόσμο ανάγκησαν, ελόχτησα σου μοιάζει. Να έρχονται τα συντρόφια σου, αυτού να γονατίζουν, και από εκεί στα σταυρακή, στο φως να ανηφορίζουν. Μαντούς γιωμάτι νιώτη σου, σαν δέντρο αναστημένο, στη μέση της φτωχής αυλής, της νύχτας η κουρσάρι, μπήκα και το ξερίζωσα μαζί με την καρδιά μου. Μαν είναι η πλάκα σου βαριά, το χώμα μαύρο κέρμο. Το χώμα μαύρο κέρμο, Για είδες σαν κάτι με κρατεί, πολύ ψηλά με βγάνει. Πολύ ψηλά με βγάνει. Εκεί που ζεις σαν αστραπή και βλέπω, λες να θύζει. Και βλέπω λες να ανθίζει. Ένα γλυκό χαμόγελο στα δυο πικροπαμένα χειλάκια σου που σώπασαν κι ακούς τα χιάσιμά σου. Και ακούς τα χιάσιμά σου. Τραγούδια το συντρόφο σου, τα ματαμύρια κι όρκους. Τάμα τα μύρια κι όρκους. Με σταυρέ τους να πέτονται κι εσύ ορθώς να γνέφεις. Και εσύ ορθώς να γνέφεις.